ίσως ουρανούς μακρινούς, να βρω στα φτερά μου το φως της αλήθειας, και εκεί που οι σκιές μαγκρώνουν το φως θα ζω, κυνηγώντας πάντα το όνειρο αυτό. Συμβουλευτικής και του επαγγελματικού προσανατολισμού βοηθά τον μαθητή στην αυτογνωσία, την ανάπτυξη δεξιοτήτων και τη διαμόρφωση θετικής στάσης απέναντι στη ζωή. Ο μέλλον πατέρας, ενώ κοιτάζει την καλή κοιλιά της μαμάς αναφωνεί, ποδοσφαιριστής θα γίνει. Πόσες φορές το έχετε ακούσει αυτό? Όσο μεγαλώνουμε, διαρκώς μας ρωτούν, τι θα γίνεις εσύ, σε σχολικές τάξεις, σπίτια και αυλές, ή η ίδια ερώτηση. Έντρομη μαμά το δηλώνει. Το παιδί θα πάει πανεπιστήμιο βέβαια. Γι' αυτό και εμείς φέτος αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με αυτό το μείζον θέμα, γιατί έχουμε όνειρα και φιλοδοξίες που κανείς δεν μπορεί να σταματήσει, προσομοιώνοντας έτσι τον ενεργό πολίτη. Να πω. Έλα παππού, τι πρόβλημα έχουμε? Εσύ δεν ξέρω τι πρέπει να είσαι. Εγώ μεγάλωσα, τα βάσανα με γέρασα. Θα περιμένω τον γιατρό. Όχι πάνω όλο προσώτσα με πέφτει. Μέχρι άτιμη μέσα. Εγώ είμαι γιατρός παππού. Εσύ, γυναίκα πράγμα γιατρός. Σιγάνου δεν σιγάνου για να σου πω, μα και η αδερφή μου πω. Έλα παππού, τι έχεις, πες μου, περιμένουν και άλλοι. Έχω, γιατί δεν έχω. Ζάχαρο έχω, τα πλεμόνια με έχω. Δεν ανασένω και καλά. Το ζάχαρο έχω. Άστα να πάρεις την ευχή της Παναής. Αλλά τι να κάνω. Φορές ένα μπουκαλάκι τσίπρο κυψτό. Δεν αντέχω, σουριάζομαι κατά ίς. Φορές λίγο πρατίνα, φέρνω να σου τα ίδια. Πέφτει και η ρημάδα εκεί στο 4. Θανατάς λέω. Φτάνει παππού, φτάνει. Γιατί ήρθες σήμερα εδώ? Για να σε δω πλάγια. Για να δω, τι φάρμακα παίρνεις? Τι είναι αυτά? Να γιατρός, να μάλλον. Αυτά που λες τα ροζάκια είναι για την ποίηση. Αυτά τα κρυζάκια για το ζάχαρο. Αυτά τα κυτρινάκια. Φτάνει παππού, φτάνει. Έλα να ξαπλώσεις. Δεν είμαι κουρασμένος. Ξάπλωσε να σε εξετάσει. Όχι, θα περιμένω τον γιατρό. Μη με νευριάζεις και σιγουρινιάτικα. Αχ, Παναγιά μου, εγώ είμαι γιατρός παππού. Εδώ και πολλά χρόνια οι γυναίκες γίνονται γιατροί. Εγώ ξέρω πως οι γυναίκες μόνο να σε πιθάνουν πuro. Έτσι με πιθάνει τη μία λεφτιά μου καμιά ώρα. Τι λες παππού, εγώ να σε βοηθήσω θέλω. Έλα, ξάπλωσε. Μου λείπει μέσα με ξαπλώεις πονιέρε αλεπό. Για με λένε, αλλά δεν είμαι ελεύθερος. 50 χρόνια την έχω τη γυναίκα. Γιορτάζουμε φέτος την χρυσή επέτειο πλένη. Αχ, καημένη εδώ είσαι. Και έψαξε όλο το νοσοκομείο για να σε δω. Καλά, τι κάνεις εδώ? Η αδερφή της, την καθαρίσει να κάνει δουλειά της. Κυρία μου, γιατρός είμαι. Πού είναι να σου. Πα, γιατρός είσαι και δεν σου φαίνεται. Μπορείτε σας παρακαλώ να περάσετε λίγο έξω να εξετάσετε τον παππού? Καλά, νομίζεις εσύ μόνος με τον άντρα μου. Κυρία μου, σας είπα, γιατρός είμαι. Εμείς δεν κατάλαβα τι μας είσαι. Καλά, κι εγώ είμαι και Καρδάση. Παναγιά μου, θα τρελαθώ. Αρχίζει και δεν νιώθω καλά. Δεν νιώθεις καλά? Να φωνάξω τον γιατρό? Κυρία μου, σας είπα, γιατρός είμαι. Αχ, και τώρα μη φούντωσες. Καλά, μη με φουντώνεις έτσι, θα μ' ανήκει και πίεση. Αχ, Παναγιά μου, και την ήθελε την ιατρική. Γεια σας, παιδικό. Α, ήρθες. Ωραία, γιατί ξαναφεύγεις τα ξημερώματα για Μυτιλήνη. Τι, να φύγω για Μυτιλήνη? Τι λες αφεντικό? Δεν μπορώ να φύγω αμέσως. Έχω 2 μέρες να κοιμηθώ και λίγο και μια εβδομάδα από το σπίτι μου. Θα με ξεχάσει η γυναίκα μου και θα έχω κι άλλα. Πλάκα μου κάνεις έτσι. Την άδεια που έχεις πάρει την ξέχασες. Μα αφεντικό, από πέρσι έχω να πάρω άδεια που γέννησε η γυναίκα μου. Όλο παραπονιέσαι, Ευαγγέλη. Και πρόπερσι είχες πάρει άδεια και αυτή την ξέχασες. Μα τι να έκανα αφεντικό, αφού παντρευόμουν. Πολλές αντιρρήσεις φέρεις, Βάγκο, και δεν θα έχω καλά ξεπερδέματα. Αφεντικό, το ξέρω πως η κυρία είναι δύσκολη. Αλλά να μωρέ, μήπως θα μπορούσε να μου δώσει και το υπόλοιπο από το προηγούμενο μήνα. Τι θες? Δεν εκτιμάς τίποτα, βλέπω. Σιγά το ποσό άριστα αντί να κάνεις και το σταυρό σου που έχεις για δουλειά. Μα η εφορία και δεν έχω σταυρούς. Από αύριο ξεκινώ να ψάχνεις για δουλειά, δεν υποφέρεσαι. Με απολύεις. Αυτός είναι εκβιασμός και δεν θα υποκύψω. Θα απευθυνθώ στην επόπτη εργασίας και θα... Έλα, Σιμούνα μου. Τι θες? Τι? Χάλα στο ψυγείο. Θέλουμε καινούριο. Α, ήρθε και ο κύριος Αριστίδης για τα ενίκια. Μάλιστα. Καλά, καλά. Θα το πούμε σπίτι. Αφεντικό, τι ώρα θα βγω αύριο για Μυτιλήνη? Εγώ είμαι πτώμα. Αυτές οι δουλειές δεν τελειώνουν με τίποτα.
Μαμά, η Μαρία με χτυπάει. Νίκη, που είναι το λιγιό μου που κάμψα. Ρε μαμά, ησυχάστε παιδιά, το κεφάλι μου, το κεφάλι μου. Δεν τετράει της γλώσσας. Και τι θα φορέσω τώρα. Θα ξεκινήσει και ο αγώνας και με περιμένουν και τα παιδιά. Μαμά, ο Άρης μου πήρε τα μολύβια. Όλα δικά σου τα θες. Μαμά, πες της κάτω. Βάλε άλλο, τόσα έχεις στην τουλάπα. Εγώ αυτό θέλω, σου δέρω σαν τιμή. Μαμά, ποιος θα με πάει αγγλικά. Χριστέ, στο πετροκομείο ζω. Τι έγινε τους συντέλους σας. Είσαι καλά, πότε να προλάβω. Μαμά, γράφουμε πανερικητικό στην φυσική. Έλα ρε μαμά, να σου πω αυτά που διάβασα. Καλά, νοησίες όλη μέρα κινητό και πρωινάδικα είσαι. Τίποτα δεν κάνεις, ούτε μια δουλειά. Μια δουλειά, εσύ κάνεις μια δουλειά. Εγώ κάνω 500. Καθαρίστρια, μαγείρισα, δασκάλα, νοσοκόμα και χωρίς αμοιβή. Εσύ διάλεξες τον ρόλο και τώρα παραπονιέσαι. Μαμά, θα φύγουμε κάποια στιγμή. Εγώ διάλεξα να κάνω οικογένεια. Δεν φανταζόμουν ότι αυτό θα σήμαινε επαγγελματιακά. Ναι, ώρα είναι τώρα να κάνουμε επαγγελματιακά. Και βέβαια δεν πρόκειται. Γιατί πρώτον, κανείς θα το διάλεγε και δεύτερον, αν ήταν να πληρώσουμε μισθό για μια τέτοια δουλειά, δεν θα έφερε ούτε προπολογισμό στο κράτος. Εννοηθείς, σιγά τη δουλειά. Μαμά, γίνεται και εγώ στο κουζίνα. Έλα να μαζέψεις ρε μαμά, θα γλιστρήσω. Λοιπόν, εγώ πάω γυμναστήριο. Εσύ σιδέρες το πουκάμισο, τάεις τα παιδιά, διάβασέ τα για αύριο, βάλτε να κοιμηθούν και αν σου μείνει χρόνος και διάθεση μετά, βγαίνεις μόνο με τους φίλους σου. Bye! Καλημέρα, Λίζα. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Σε λίγο ξεκινάμε το ραντεβού σας. Με έχει κουράσει αυτή η κατάσταση. Τι μπορούμε να κάνουμε, κύριε Υπουργέ. Πρέπει να υποστούμε αυτές τις ενοχλητικές καταστάσεις για να εξασφαλίσουμε την εκλογή σας στις επόμενες εκλογές. Λίζα, πάρε μου στο τηλέφωνο τον κύριο Πονάκη και δώσ' του μου. Μάλιστα. Έλα, Κωστάκη μου, τι μου κάνεις, η σύζυγος τα παιδιά καλά. Πότε θα πάμε εκείνη τη βόλτα με το σκάφος μου έχεις τάξει. Για πες, η δικιά σου το φύγει το πολιτήριο Λυκείου. Βλέπεις, μας έδωσε τα χέρια και ο Αλσέπ, αλλά κάτι θα κάνουμε. Από οι πολιτιστές τι ξέρει. Ωραία, πες να περάσει αύριο από το Υπουργείο, ίσως έχουμε κάποια θέση. Σύμφωνα με τον γερμανό φιλόσοφο Νίτσε, η τέχνη μπορεί να εισδύσει στα έγκατα του ανθρώπινου βίου, να εντοπίσει την αλήθεια και το ψέμα, τα προβλήματά τους και να κατανοήσει την πραγματική ζωή. Έτσι, με την ενθουσιώδη συμμετοχή μας καταδείξαμε τη σημασία της συζήτησης για θέματα ισότητας ως συλλογική δέσμευση με σκοπό τη γνήσια συμπερίληψη. Φαινόμενα κοινωνικής ανισότητας εντοπίζονται σε κάθε πλευρά της ζωής μας. Πολλές φορές δεν μπορούμε καν να τα αναγνωρίσουμε. Τι κάνουμε γι' αυτό? Λοιπόν, θέλουμε να κυνηγήσουμε τα όνειρά μας. Θα γίνεις εσύ σε έναν κόσμο που μετράει. Τι θα πεις, τι θα ψάξεις, δεν κανείς δεν σου ζητάει. Όλα τα πρακτιστικά σου, όλα τα φερομετούν. Τι θα γίνεις εσύ, φώναξε να σ' ακούν.